Να έχει και αστυνομικό να δει να μετράει με το κοντέρ αν πέρασε τα 2 χιλιόμετρα. Με αιχμηρό λόγο, ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ κατηγόρησε την κυβέρνηση για αποτυχία στην προσπάθεια ανάσχεσης της πανδημίας μετά από πολύμηνο lockdown. Κάτι δεν πάει καλά. Δεν μπορεί να συνεχίζετε διαρκώς να δίνετε συγχαρητήρια στον εαυτό σας και να αυτοεπαινείστε ότι τα έχετε πάει περίφημα. Αν δεν προσπαθήσουμε να αλλάξουμε το μοντέλο αντιμετώπισης της πανδημίας, τα πράγματα θα γίνονται χειρότερα. Η χώρα μας έχει κρατηθεί όρθια και κατά τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας είναι μία από τις χώρες πρότυπο. Αυτή είναι μία συλλογική εθνική μας επιτυχία. Που όσο και να θέλει ο κύριος Τσίπρας για λόγους μικροκομματικής σκοπιμότητας να την ακυρώσει, δεν θα μπορέσει να ακυρώσει την επιτυχία του ελληνικού λαού. Επικριτικά εμφανίστηκαν και τα υπόλοιπα κόμματα της αντιπολίτευσης ως προς τους κυβερνητικούς χειρισμούς εν μέσω του τρίτου κύματος της πανδημίας. Εξαντλήσατε την υπομονή των πολιτών και την αντοχή της οικονομίας. Η κυβέρνηση επιμένει σε λύσεις βαλώματα. Αντί να ρίχνετε εμπόδια, προσθέτεται συνεχώς καινούρια. Ο Αλέξης Τσίπρας αναφέρθηκε και στην υπόθεση προμήθειας Rapid Test που αγόρασε η Περιφέρεια Αττικής από τον επιχειρηματία Καρυπίδη της ΠΑΕ Άρης σε τριπλάσια τιμή από αυτή που είχε προσφερθεί στην Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Ενώ ο κ. Πατούλης αγοράζει τα Rapid Test με 9,26 ευρώ τη μονάδα, την ίδια στιγμή ένας άλλος περιφερειάρχης, ο κ. Τζιζικώστας, τα ίδια Rapid Test τα αγοράζει με 3,85. Τι γίνεται δηλαδή? Στη Βόρεια Ελλάδα είναι πιο φθηνά τα rapid test από ότι στην περιφέρεια της Αττικής. Υπάρχει σπατώσιμο, αττικώσιμο και ανεβαίνει η τιμή. Στον ίδιο επιχειρηματία όλα αυτά, γνωστός επιχειρηματίας, κύριος Καρυπίδης.